Η αλήθεια είναι ότι έχω φροντίσει να ρωτήσω και εγώ την Κωνσταντίνα όσες προσωπικές ερωτήσεις έτσι και απορίες, γιατί νομίζω ότι όλοι όταν βρίσκουμε μπροστά μας έναν ψυχολόγο, σίγουρα πάντα έχουμε κάτι να ρωτήσουμε. Κωνσταντίνα μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Θα ήθελα να ευχηθώ και καλή αρχή στην καινούργια σας τηλεοπτική σεζόν. Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κωνσταντίνα μου, χωρισμός. Ναι. Και με ανοιχτές τις τηλεφωνικές γραμμές 22 477 777 για ερωτήσεις, σχόλια δικά σας, δικές σας εμπειρίες που θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας, όλα ευπρόσδεκτα. Να ξεκινήσουμε μιλώντας για το χωρισμό με έναν έτσι, να το δούμε ότι μπορεί να είναι έναν αίσιον τέλος. Σε κάποιες περιπτώσεις. Σε κάποιες περιπτώσεις, ναι. Σίγουρα ένας χωρισμός δεν μπαίνει σε μια σχέση με την ιδέα να χωρίσεις. Ούτε μπαίνει σε μια σχέση με την ελπίδα ότι δεν θα δουλέψει. Όμως δεν είναι και πάντα τόσο μεγάλο αρνητικό. Και σε ορισμένες περιπτώσεις ο χωρισμός φέρνει την αναγέννηση, φέρνει την αναθεώρηση, φέρνει την αυτογνωσία. Δεν είναι πάντοτε αρνητικό. Αλλά πρέπει να είναι μετά από πάρα πολλές προσπάθειες για να σώσεις είτε τη σχέση σου είτε το γάμο σου, να μην τα παρατάμε πολύ εύκολα. Συμφωνούμε. Οι αριθμοί, Χριστιανά μου, είναι τραγικοί. Είναι ένας στους 2 γάμους αντιμετωπίζει διαζύγιο. Ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση? Ακούμε κάτι λόγους χωρισμού και λες τώρα είναι ποτέ δυνατόν τώρα να χωρίσεις με τον άλλον, γιατί πια δεν τον αγαπάς. Νιώθεις ότι σου έχει τελειώσει αυτό που νιώθεις για τον άλλον. Αλλά τώρα να χωρίσεις γιατί διαφωνούσες με τον άλλον για μικροπράγματα ή γιατί σε έχει στεναχωρέσει, που βεβαίως δεν θέλουμε να μας στεναχωρεί κανένας, ούτε κι εμείς να στεναχωρούμε, αλλά είναι αναπόφευκτο να γίνει αυτό μέσα στη ζωή και μέσα σε ένα ζευγάρι. Μα προηγουμένως δείχνατε ένα ωραίο στιγμιότυπο 88 χρόνια μαζί. Ναι. Αλίμονο αν αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν τις διαφωνίες τους, δεν είχαν τα δικά τους θέλω, τις δικές τους ανάγκες. Όμως υπάρχει ο συμβιβασμός και υπάρχει η κατανόηση. Η αξιοπρέπεια του να κρατούμε τη δική μας αξιοπρέπεια και να σεβόμαστε την αξιοπρέπεια του συντρόφου μας. Η επικοινωνία, η εκτίμηση. Εάν δεν υπάρχουν αυτά που είναι τα γερά θεμέλια για να χτίσουμε πάνω τη σχέση, τότε δεν μπορεί να υπάρξει σχέση. Και η αλήθεια είναι ότι βλέπουμε πολλά ζευγάρια να ξεκινούν σχέσεις χωρίς να βάζουν τα σωστά ή τα γερά θεμέλια και γι' αυτό διαλύονται στο χρόνο. Η προσπάθεια όμως, η σχέση είναι δουλειά και πρέπει να το δούμε έτσι. Δεν είναι αγκαρία, αλλά θέλει δουλειά. Γιατί εκεί έχεις να αντιμετωπίσεις και τα θέλω και τις ανάγκες κάποιου άλλου. Και σίγουρα ο εγωισμός υπάρχει, σίγουρα θα μπει στη διαδικασία να σκέφτεσαι τον εαυτό σου, σίγουρα εάν είσαι και σε μεγαλύτερη ηλικία που ξέρεις ποιος είσαι, ξέρεις τι θέλεις, έχεις χτίσει μια προσωπικότητα, έχεις ορισμένα χαρακτηριστικά, ορισμένες ιδιορυθμίες, είναι δύσκολο να βάλεις όλα αυτά σε έναν άλλον καλούπι πλέον και να αποδεχτείς κάτι άλλο νέο που έρχεται μέσα. Αλλά μπορεί να είναι και όμορφο και μπορεί να είναι και όμορφο να το δεις με την έννοια ότι ανοίγεσαι και εμπλουτίζεις τα δικά σου, δεν είναι ότι χάνεις τα δικά σου. Ναι, είναι αυτό που ακούμε καμιά φορά να λέμε όλοι και να σχολιάζουμε ότι όσο μεγαλώνουμε πολύ ίσκουν οι παραξενιές μας, γιατί δυσκολευόμαστε κάπως σε μια σχέση. Είμαστε κι εμείς πολύ σταθεροί και δεν μετακινούμαστε, δεν κάνουμε ούτε υποχωρήσεις ούτε τουλάχιστον οι περισσότεροι από εμάς. Γιατί υπάρχει και κόσμος ο οποίος πραγματικά κάνει τις υποχωρήσεις του και δουλεύει πολύ σκληρά για τη σχέση του. Σίγουρα, σίγουρα. Αλλά ναι, όσο μεγαλώνεις, επειδή δημιουργείς την προσωπικότητά σου και φτάνει να σου αρέσει η προσωπικότητά σου στο σημείο που είσαι. Δηλαδή, είναι λίγοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν το χαρακτήρα που έχουν ή την προσωπικότητα ή τις ιδιορυθμίες ή τις ανάγκες που έχουν και δεν είναι όλα εις γνώση τους. Δηλαδή όσο μεγαλώνεις και φτιάχνεις τον εαυτό σου, το φτιάχνεις υποθετικά και το σωστό και το ιδεατό είναι να τα φτιάχνεις βάσει τον δικό σου θέλω. Άρα εάν έρθει κάποιος άλλος να σε αλλάξει, να απαιτήσει να αλλάξεις και δεν σε αποδέχεται, τότε αμέσως χτίζεις άμυνες. Βάζεις τείχους και είναι δύσκολο να αποδεχτείς ή να μπεις στη διαδικασία να αλλάξεις. Πώς να κάνουμε τη σχέση μας ή το γάμο μας να είναι πετυχημένος? Ωραία ερώτηση.
που θα βρεις την απάντηση. Πες την και σε μένα. Ναι, θεωρώ ότι δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις. Προηγουμένως δείχνατε τον κύριο που αγόρασε με 95.000 φορέματα. Εγώ συγκεκριμένα αυτό θα το έβρισκα πολύ ενοχλητικό. Δεν θα μπορούσα να ζω με έναν άνθρωπο που θα έγινε αυτή την απέτηση. Καταρχάς δεν θα το απολάμβανες πια. Δηλαδή να ερχόταν μία, δύο, τρεις, τέσσερις, κάθε μέρα από τη ζωή σου να ερχόταν με ένα φόρεμα, θα έλεγες πια φτάνει, εντάξει, δεν θέλω. Η δική μου προσωπικότητα δεν θα το άντεχε. Ναι. Η προσωπικότητα της συζύγου του όμως ίσως το θεωρούσε και ωραίο. Και το ωραίο είναι ότι δέχεται ο ένας τις ιδιορυθμίες και τις ανάγκες του άλλου. Πόσα ζευγάρια ξέρεις που δεχόμαστε ο ένας τις ιδιορυθμίες και τις απαιτήσεις του άλλου? Είναι δύσκολο. Γι' αυτό είπα ότι είναι δουλειά. Και υπάρχει συμβιβασμός. Και επίσης πρέπει να ρίχνουμε τον εγωισμό μας. Αν δεν ρίξεις τον εγωισμό σου, αν δεν ζητήσεις συγγνώμη, εάν δεν αντιληφθείς ότι μπορεί να έκανες λάθος, ότι μπορεί να μίλησες απότομα και μπορεί να το κάνουμε και χωρίς να το θέλουμε. Εάν δούμε ότι πληγώσαμε τον άλλο, αν δούμε ότι έχουμε ξεπεράσει κάποια όρια, δεν είναι κακό να ρίξουμε τον εγωισμό μας και να πούμε συγγνώμη. Ή αν δεν μπορούμε να το πούμε, τουλάχιστον να το δείξουμε. Ναι. Με τις πράξεις μας, γιατί καλύτερα να το δείξουμε με τις πράξεις μας. Σίγουρα, ναι. Παρά να το πούμε, γιατί πολλές φορές πετάμε μια συγγνώμη, αλλά οι πράξεις μας την επόμενη μέρα είναι το ίδιο. Όμως κάποτε έχουμε και ανάγκη να το ακούσουμε για να το επεξεργαστεί ο εγκέφαλος και να μπει στο συναίσθημα. Ναι. Έχουμε ανάγκη να το ακούσουμε και κάποτε έστω και εγωιστικά έχουμε ανάγκη να το ακούσουμε. Κωνσταντίνε μου, ποια είναι τα πρώτα στάδια του χωρισμού που βιώνουμε? Σίγουρα εξαρτάται και από τον χωρισμό, Χριστιανά. Αν είναι να πάρουμε τις κατηγορίες, ας το πούμε. Υπάρχει η κατηγορία του χωρισμού που θα σε βρει στα πατώματα και γιατί χώρισα και νιώθω ότι επένδυσα σε μια σχέση και έχασα τα χρόνια μου, έχασα τα συναισθήματα μου, απέτυχα διότι δεν δούλεψε. Η αποτυχία, η αίσθηση της αποτυχίας είναι μεγάλη σε ένα χωρισμό. Ή το ότι αδικήθηκα, πληγώθηκα ή το ότι δεν είχα ανταπόκριση. Όλα αυτά είναι πολύ δυνατά συναισθήματα και ρίχνουν και την αυτοεκτίμηση και την αυτοπεποίθηση. Η αυτοεκτίμηση είναι η εκτίμηση που έχουμε στον εαυτό μας. Το αίσθημα να αγαπούμε, να φροντίζουμε, να εκτιμούμε τον εαυτό μας. Η αυτοπεποίθηση είναι η πεποίθηση, η πίστη που έχω στον εαυτό μου, η πεποίθηση ότι μπορώ να τα καταφέρω. Και αυτά είναι αλληλένδετα. Όταν εκτιμώ τον εαυτό μου, προσπαθώ. Όταν προσπαθώ και μαζέψω αποδείξεις ότι μπορώ να τα καταφέρω, τότε εκτιμώ και τον εαυτό μου καλύτερα. Και δεν ανέχομαι και δεν δέχομαι κακή συμπεριφορά από κανένα, έστω και από τον σύντροφο μου. Και εκεί αναγνωρίζω τις ανάγκες μου και θέτω όρια. Και μιλώντας για τις κατηγορίες του χωρισμού, υπάρχει ο χωρισμός ο οποίος θα με ρίξει στα πατώματα και θα με κάνει να νιώσω άσχημα, θα με κάνει να νιώσω αδικημένη, πληγωμένη, ίσως ότι δεν είχα κατανόηση, δεν είχα στήριξη, δεν έλαβα την αγάπη μου που ήθελα να λάβω κτλ. Και υπάρχει ο χωρισμός που επέρχεται η λύτρωση, επέρχεται η χαρά, επέρχεται η ηρεμία. Διότι αν ζεις μέσα σε μια σχέση που δεν είσαι ευτυχισμένος, που δεν είσαι ικανοποιημένος, που δεν παίρνεις αυτά που θέλεις, τότε με το να φύγεις από αυτήν την κατάσταση σου δίνει μια χαρά, σου δίνει μια ικανοποίηση. Αν είσαι ο άλλος όμως που δεν ήθελες να χωρίσεις, γιατί? Αν είσαι ο άλλος που δεν ήθελες να χωρίσεις, τότε πρέπει πάλι να έχει να κάνει με τη μετατροπή σκέψης, που έχει να κάνει με το αν εγώ δεν ήθελα να χωρίσω, αλλά ήθελα να με χωρίσει ο άλλος, τότε δεν ήθελε να είναι μαζί μου, άρα πάλι δεν είναι ο άνθρωπος που είναι για μένα. Ναι, αλλά δεν λειτουργούμε έτσι. Δηλαδή, δυστυχώς, όταν είμαστε σε μια σχέση και δεν θέλουμε να χωρίσουμε και ο άλλος πει ότι αυτή είναι η απόφαση του, φεύγει, ως συνήθως αυτός που μένει περνά σε ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα που πενθείς. Βεβαίως. Γιατί το ζούμε τόσο έντονα. Είναι πένθος, είναι πένθος. Χάνεις και από τον εαυτό σου, χάνεις και από το άλλον άτομο. Και μπορεί να κάνεις πράγματα τα οποία δεν είσαι εσύ. Δηλαδή μπορεί να μπαίνεις στη διαδικασία, να τον παίρνεις συνέχεια τηλέφωνο, να κλαις, να παρακαλάς, πράγματα που όταν περάσουν κάποιοι μήνες και κοιτάς πίσω,
λες τι έκανα, γιατί το έκανα αυτό το πράγμα στον εαυτό μου. Αλλά εκείνη τη στιγμή να μην μπορείς να αντιδράσεις διαφορετικά. Ή μπορεί να μπαίνεις στη διαδικασία εκδίκησης, να θέλεις να πληγώσεις, να θέλεις να κάνεις τον άλλο να πονέσει όπως πονάς εσύ, ή να θέλεις να εξηγήσεις και να ξαναεξηγήσεις τη θέση σου, ή να ζητάς μια δεύτερη ευκαιρία και ο άλλος να είναι ανένδοτος. Όλα αυτά συμβαίνουν. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει μέσα μας να προσπαθήσουμε να βρούμε τις ισορροπίες. Και ένας σημαντικός τρόπος είναι να είμαστε ρεαλιστές. Δηλαδή, ρεαλιστικά. Αν αυτόν το άτομο δεν θέλει να είναι μαζί μου, δεν θέλει να είναι μαζί μου. Και να δω τι έκανα για να αποθήσω αυτόν το άτομο από κοντά μου. Τι έκανα, γιατί σίγουρα κάτι έκανα. Ναι, αλλά να μην νιώθουμε και από την άλλη ότι για όλα φταίμε εμείς. Γιατί το κάνουμε και αυτό. Να νιώθουμε ότι να τοποθετούμε τον άλλον σε ένα σημείο που τίποτα δεν έχει κάνει ο άλλος. Εγώ φταίω που έγινε αυτό. Εγώ φταίω που. Δηλαδή, ενοχοποιούμε τον εαυτό μας σε σημείο που δεν πρέπει αρκετές φορές. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Αλλά επειδή δεν μπορείς να αλλάξεις τον άλλον, πρέπει να ξεκινάς τη δουλειά από μέσα σου, στον εαυτό σου. Να δεις τι έκανα. Αν πραγματικά δεν έχω κάνει κάτι, τότε καλύτερα που είμαι μακριά από αυτόν τον άνθρωπο, γιατί δεν εκτίμησε τα καλά που είχα για να είναι μαζί μου. Εάν όμως έχω κάνει κάτι το οποίο δεν ήταν σωστό, δεν ήταν ακριβώς αυτό που ήθελε ο σύντροφος κτλ. Να δω αν μπορώ να τα αλλάξω και να δω αν θέλω να τα αλλάξω. Γιατί μπορεί τελικά να δω ότι με αυτός είμαι, αυτός είναι ο τρόπος που λειτουργώ και ίσως είναι καλύτερα να βρω έναν άλλον άνθρωπο που να είμαστε συμβατοί. Δεν είναι εύκολο, ούτε είναι δύσκολο το θέμα. Ούτε η αυτοανάλυση είναι εύκολη, αλλά είναι ωραίο να μπαίνεις στη διαδικασία να κατανοείς γιατί συμπεριφέρεσαι όπως συμπεριφέρεσαι. Για παράδειγμα, υπάρχουν άνθρωποι που είναι πολύ συναισθηματικοί και αντιδρούν με βάση το συναίσθημα αντί τη λογική και μπορεί να είναι πιο νευρικοί, μπορεί ακόμα και στον τρόπο που εκδηλώνουν την αγάπη τους να είναι πιο διαχυτικοί, πιο ευχάριστοι, πιο κοινωνικοί, πιο ανοιχτοί, ενώ υπάρχουν άνθρωποι που είναι πιο εσωστρεφείς. Και πρέπει να δούμε και τα βιώματα και τις εμπειρίες που μας φέρνουν σε αυτήν την κατάσταση. Εάν, για παράδειγμα, έμαθα να επικοινωνώ με θυμό, έμαθα να επικοινωνώ με το να εξωτερικεύω τα αρνητικά μου συναισθήματα, να εστιάζομαι στα αρνητικά. Και έμαθα ότι αν φωνάζω, για παράδειγμα, περνά ο λόγος μου, περνά το δικό μου. Γιατί έτσι έχω μεγαλώσει μέσα σε έναν περιβάλλον, οικογενειακό περιβάλλον, που αυτός ήταν ο τρόπος με τον οποίο επικοινωνούσαμε στο σπίτι. Όποιος φωνάξει παραπάνω, εισακούεται. Όποιος φωνάξει περισσότερο, περνά το δικό του. Εάν έμαθα και διδάχτηκα αυτή τη συμπεριφορά, είναι δύσκολο να την αφαιρέσω από τη σχέση μου. Άρα, εάν βρω έναν σύντροφο ο οποίος δεν ανέχεται, δεν δέχεται αυτή τη συμπεριφορά, σίγουρα θα υπάρχουν προστριβές. Υπάρχουν άνθρωποι επίσης που είναι πιο υπείων τόνων, άνθρωποι οι οποίοι συμβιβάζονται πιο εύκολα. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν μάθει να μην έχουν θέλω ή ανάγκες ή δεν ξέρουν να διεκδικούν τα θέλω και τις ανάγκες τους. Και μπορεί ένας σύντροφος ο οποίος είναι πιο διεκδικητικός ή πιο αυταρχικός, δεν θα πω δυναμικός, γιατί δεν είσαι δυναμικός με το να επιβάλλεσαι στον άλλο. Εάν είσαι πιο αυταρχικός, αν είσαι πιο στυλ δικτάτορα, συνήθως πας να βρεις έναν σύντροφο αυτού του είδους για να περνά το δικό σου και περνά εύκολα το δικό σου. Δεν είναι τυχαία που επιλέγουμε τον σύντροφό μας και δεν είναι τυχαία που έχουμε συγκεκριμένους τρόπους εξωτερήκευσης συμπεριφορών. Υποσυνείδητα, δηλαδή επιλέγουμε τον άνθρωπο με τον οποίο πιστεύουμε ότι είτε θα γίνουν τα πράγματα όπως τα θέλουμε και όπως τα ονειρευόμαστε, είτε δεν θα γίνουν. Αυτόν τον άνθρωπο δεν τον επιλέγουμε, φαντάζομαι. Μπορεί να μας επιλέξει εκείνος και να μην το καταλάβουμε. Δηλαδή, όπως είπα προηγουμένως, αν ένας άνθρωπος έχει ανάγκη να περνά πάντα το δικό του, έχει ανάγκη να ξεπεράσει ανασφάλειες,
τα δικά του κόμπλεξ, το δικό του φόβο ότι δεν έχει αξία. Εάν νιώθει ο ίδιος χαμηλά, τότε θα βρει έναν άτομο που θα το επιτρέψει να το φέρνει ακόμα χαμηλότερα για να νιώθει εκείνος ψηλά. Ναι, αυτό είναι το χειρότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις σε έναν άνθρωπο, να τον υποτιμάς για να νιώθεις εσύ ότι είσαι ανώτερος. Μπορεί όμως να είναι εντελώς υποσυνείδητο. Μπορεί να είναι εντελώς υποσυνείδητο, να μην ξέρεις. Και εγώ το πιστεύω ότι υποσυνείδητα συμβαίνει. Να μην το καταλαβαίνεις ούτε εσύ αν το κάνεις αυτό το πράγμα. Μάλιστα. 22 477 777, το τηλέφωνο έτσι που μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας και να ρωτήσετε ό,τι θέλετε γύρω από το θέμα χωρισμός, σχέσεις και γάμος. Υπάρχουν, Κωνσταντίνα μου, κάποιες συμβουλές. Είπαμε, μαγική συνταγή δεν υπάρχει για το πώς κρατάς μια σχέση ζωντανή και ένα γάμο. Υπάρχουν όμως κάποιες συμβουλές για το τι μπορούμε να κάνουμε μέσα στη σχέση μας, στην επικοινωνία μας με τον σύντροφό μας για να βοηθήσουμε λίγο την κατάσταση. Βεβαίως. Καταρχάς, Χριστιανά μου είπες την καταπληκτική λέξη επικοινωνία. Είναι καταπληκτική, όντως είναι, αλλά αν υπάρχει. Όσο μπορούμε να επικοινωνούμε. Και τι σημαίνει επικοινωνία? Σημαίνει να μιλούμε πραγματικά αυτά που νιώθουμε. Δηλαδή, αν μου έκανες κάτι και ένιωσα αδικημένη, ένιωσα πληγωμένη, ένιωσα προσβεβλημένη, αντί να έρθω πίσω να σου το κάνω εσένα με πράξη, ίσως είναι καλύτερα να έρθω να σου το πω. Χριστιάνα, με πλήγωσες, Χριστιάνα, με αδίκησες, Χριστιάνα, με προσέβαλες. Και με αυτόν τον τρόπο και εσύ αντιλαμβάνεσαι ότι αυτή η συμπεριφορά όχι μόνο δεν είναι αποδεκτή, αλλά ότι με πονάς. Δηλαδή, αντί να θυμώσω, διότι οι άνθρωποι έχουμε μάθει να θυμώνουμε. Είναι πιο εύκολο και για τον οργανισμό σαν σύστημα και για την γνωστική, για τη σκέψη, να λειτουργήσουμε με θυμό παρά με πόνο. Διότι ο θυμός οδηγά στο να προστατευτώ, άρα οδηγά στην επιβίωση. Ο πόνος σε τραβά πίσω από την επιβίωση, διότι πονάς, πληγώνεσαι, γίνεσαι πιο, κλείνεσαι. Ενώ με το θυμό θα επιτεθείς και θα προστατευτείς ουσιαστικά. Άρα είναι καλύτερα να μπούμε στη διαδικασία να ανοιγόμαστε, να επικοινωνούμε, να λέμε πραγματικά αυτά που νιώθουμε. Και υπάρχουν πολλοί τρόποι να γίνει αυτό. Εάν γνωρίζω ότι είμαι πολύ συναισθηματικός άνθρωπος, αντί να αρχίζω εκείνη τη στιγμή που συνέβη και κάτι, αν αρχίσω να το συζητώ και να βγω εκτός ορίων, εκτός ελέγχου, ίσως είναι καλύτερα να πω ότι αυτή τη στιγμή δεν θέλω να το συζητήσω, βάζω ένα όριο, θέτω όρια, να φύγω, να ηρεμήσω συναισθηματικά και να έρθω πίσω λογικά να εκφράσω αυτό που θέλω. Μάλιστα. Κωνσταντίνα μου, έχουμε ερώτηση και θα περάσουμε μέσω στις τηλεφωνικές γραμμές. Όταν είσαι σε ένα γάμο που η γυναίκα εξαρτάται οικονομικά από τον άντρα, υπάρχουν παιδιά, πώς αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα χωρίς να τηρεί αυτό που λέμε σιωπά να περάσουν? Ναι. Δυστυχώς οι κακοί συντρόφοι λειτουργούν με πολλούς τρόπους και υπάρχει η οικονομική εκμετάλλευση, ο οικονομικός έλεγχος και είναι ένας τρόπος για να κρατάς το σύντροφο και να μην είναι ανεξάρτητος. Μπορεί να μην έχει δουλειά και να δουλεύει μόνο ο σύζυγος, οπότε... Δεν έχει σημασία. Όταν είσαι σε μια σχέση, ειδικά σύζυγοι, όταν είναι παντρεμένοι και έχουν και παιδιά, τα δικά μου δικά σου, τα δικά σου δικά μου. Δεν έχει ξεχωριστά. Πολλά ζευγάρια έχουν ξεχωριστούς λογαριασμούς. Θεωρώ επαγγελματικά ότι είναι λάθος αυτό. Διότι διαχωρίζει τη δύναμη και διαχωρίζει τη δυναμική του ζευγαριού. Δεν είναι ωραίος τρόπος, δηλαδή τι σημαίνει, ναι, εγώ εργάζομαι και φέρνω στο σπίτι τα χρήματα, αλλά μπορεί η σύζυγος να φροντίζει τα παιδιά, να φροντίζει το σπίτι. Είναι μισά-μισά και η φροντίδα που δίνω εγώ σε σένα, η φροντίδα που δίνεις εσύ σε μένα, μετρείται με λεφτά, μετρείται με ώρες. Όχι, αλλά μπορεί να σκέφτεται να χωρίσω τώρα να πάω πού, με τι λεφτά θα επιβιώσω. Εάν δεν υπάρχει οικονομική ανεξαρτησία είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και εκεί είναι που πρέπει να βρούμε ίσως βοήθεια και στήριξη από άλλους τομείς. Υπάρχουν οργανισμοί, υπάρχει η εκκλησία, υπάρχουν οι συγγενείς, υπάρχουν οι φίλοι.
Κάπου πρέπει να αποταθείς, να βρεις τη δύναμη να αποταθείς κάπου που να πάρεις τη σωστή στήριξη και βοήθεια για να μπορέσεις να ξεφύγεις από έναν άσχημο κλειό. Η αλήθεια τώρα είναι, Κωνσταντίνα μου, με τις συνθήκες που ζούμε, έτσι, για να είμαστε ρεαλιστές, είναι δύσκολο να βρεις αυτή τη βοήθεια. Αν πριν από κάποια χρόνια την έβρισκες από τους φίλους σου και από τους συγγενείς για να κάνεις το βήμα, και αν ζεις δραματικά μέσα σε ένα γάμο και θες να απελευθερωθείς, τώρα πολύ δύσκολα μπορείς να βρεις αυτή τη στήριξη και είναι εκεί που γίνονται πιο δύσκολα τα πράγματα. Σίγουρα. Να ζεις ένα μαρτύριο και να νιώθεις ότι δεν μπορείς να φύγεις. Τότε ίσως πρέπει να αρχίσεις να διεκδικείς τα δικά σου μέσα στη σχέση και ίσως είναι καιρός να προσπαθήσεις να θέσεις όρια, όπως είπαμε προηγουμένως, βάσει των αναγκών σου. Μάλιστα. Πάμε να ακούσουμε τον κύριο Κώστα, η πρώτη μας τηλεφωνική γραμμή. Γεια σας κύριε Κώστα, καλό σας απόγευμα. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας καταρχάς. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Αυτό που ήθελα να... αυτό που ήθελα να πω και εγώ για το χωριστά πορτοφόλια που είπατε προηγουμένως, ούτε εγώ συμφωνώ, τουλάχιστον στα τετουάρια. Το άλλο είναι ότι δεν έχει μυστική μπάλε συνταγή για το γάμο. Άλλο πράγμα που θέλω να θέσω είναι ότι μέσω του γάμου πρέπει να βελτιωνόμαστε κάπως. Να βελτιωνόμαστε, ενώ και εμείς σαν άτομα. Και ο άντρας και η γυναίκα, ας πούμε. Εγώ ένα πράγμα που είχα σαν αρνητικό είναι ότι όταν είχα κάποιο θέμα, ας πούμε, συνήθως χρησιμοποιούν πάντα το, πώς το λένε οι ψυχολόγοι, το silent treatment, που ποτέ μου έλεγα, ας πούμε, το τι θέλω να γίνει, ξέρω εγώ, και τούτο δεν σταμάτησα. Το άλλο, ότι πρέπει να υπάρχει συμβιβασμός, να μην υπάρχει εγωισμός, ας πούμε, όταν παντρεύεσαι, πάνω από σένα είναι η γυναίκα σου και τα παιδιά σου και ύστερα έχεις εσύ, ας πούμε. Έτσι πρέπει να το υπολογίζεις για να προχωράς, ας πούμε. Διαφορετικά θα υπάρχει γάμος. Μάλιστα. Πολύ ωραία, να είστε καλά. Το τελευταίο που ήθελα να πω και τελειώνω είναι ότι πιστεύω ότι τουλάχιστον στην Κύπρο, από ό,τι βλέπω τους συνομήλικους μου, πρέπει να παντρευόμαστε σε κάποιες ηλικίες, ας πούμε. Ας το θέσουμε σαν μήνυμο. Εγώ παντρευτήκα από 9 και πιστεύω ότι τούτες οι ηλικίες είναι πιο κατάλληλες, διότι πιο πριν είμαστε ανώριμοι, ας πούμε. Βλέπω τότε που μέναν το πράγμα. Δηλαδή, αν παντρεύουμε πιο νωρίς 25, μπορεί να μην κάνουμε σωστή επιλογή. Πρέπει να εγκαταλάβουμε με λάθος άτομα. Μάλιστα. Βέβαια, κάποιος ο οποίος έχει παντρευτεί στα 25 του μπορεί να είναι και πιο όριμος από κάποιον που παντρεύεται στα 40 και να αντιμετωπίσει. Όχι, λέω ότι αποκλείεται, ας πούμε, απλά λέω ένα μήνυμο ηλικίας. Μάλιστα. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό σας απόγευμα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπε όμως ο Κώστας, το να νιώθεις ότι έχεις κατασταλάξει πια και ότι θες να κάνεις την επιλογή σου για να προχωρήσεις. Έχει να κάνει με συναισθηματική ωριμότητα. Και αυτό που είπες, Χριστένα, είναι απόλυτα δεμένο με αυτό. Μπορεί να είσαι 25 και να είσαι πιο ώριμος από κάποιον που είναι 45 και να είσαι έτοιμος. Και έχει να κάνει και με το αν βρεις τον σύντροφο σου, αν βρεις τον άνθρωπο σου που θα σε γεμίσει. Να βρεις το άλλο σου μισό που λέμε. Μπορεί να ακούγεται έτσι λίγο παραμυθένιο και κλισέ και όλα, αλλά η αλήθεια είναι ότι στην Κύπρο έχουμε και τα στερεότυπα του ότι η ροή της ζωής έχει με το να πας σχολείο, να σπουδάσεις, να βρεις μια καλή δουλειά, να παντρευτείς, να κάνεις τα παιδιά σου. Και αυτό είναι η οδός της ευτυχίας. Μπορεί όμως να μην είναι αυτή η πραγματική οδός της ευτυχίας για όλα τα άτομα. Και επειδή κλεινόμαστε σε αυτά τα καλούπια και τα στερεότυπα και πρέπει να τα ακολουθούμε, επομένως φεύγει το θέλω, μπαίνει το πρέπει, πολλές φορές δεν είμαστε έτοιμοι για αυτού του είδους τη ζωή και οι επιλογές δεν είναι ορθές. Και αυτά τα στερεότυπα ίσως βασανίζουν και πάρα πολλοί άλλους ανθρώπους. Δηλαδή, αν για παράδειγμα αύριο μεθαύριο εγώ παντρευτώ και για κάποιο λόγο δεν μπορώ να κάνω παιδιά, δυσκολεύομαι να κάνω παιδιά. Αυτά τα στερεότυπα τα οποία θέτουμε σαν κοινωνία θα με κάνουν εμένα να νιώσω ότι απέτυχα σε κάτι, ότι δεν έκανα αυτό που έπρεπε να κάνω. Ενώ δεν είναι έτσι τα πράγματα. Φυσικά και όχι. Κανένας δεν ξέρει τι συμβαίνει σε αυτή τη ζωή, πώς έρχονται τα πράγματα για τον κάθε άνθρωπο. Και είναι πολύ δύσκολο να βλέπεις τη ζωή σου ως ένα μονόδρομο. Η ζωή έχει επιλογές και πρέπει να εξερευνούμε τις επιλογές μας και να είμαστε πιο σίγουροι για την επιλογή που θα κάνουμε, θα είμαστε πιο σίγουροι για την επιλογή που θα κάνουμε εάν μπω στη διαδικασία να αξιολογήσω. Δεν είναι κακό, όπως είπα προηγουμένως, και να χωρίζουμε, γιατί και αυτό θα το πω,
πάντοτε με την προϋπόθεση ότι έχεις κάνει τη δουλειά για να προσπαθήσεις να δουλέψεις και να λειτουργήσεις και να σώσεις αυτό που έχεις. Εάν δεις ότι αυτό ξεφεύγει από τα δεδομένα σου και από αυτά που σε κάνει ευτυχισμένο, να το δουλέψεις, να το προσπαθήσεις, να το επικοινωνήσεις και μόνο εάν εξαντλήσεις όλες σου τις προσπάθειες θα είναι εντάξει να χωρίσεις. Μάλιστα. Έχουμε άλλη ερώτηση που μας έχετε αφήσει. Ακούω αυτή τη στιγμή την ερώτηση πώς μπορεί κάποιος να ξεπεράσει κάποιον που παντρεύτηκε μία ξένη κοπέλα, χώρισε και δεν περνάει καλά μαζί του η κοπέλα και τον έχει εγκαταλείψει. Δεν περνάει καλά μαζί του η κοπέλα, τον έχει εγκαταλείψει, είναι παντρεμένος ο κύριος, τον έχει εγκαταλείψει και δεν ξέρει πώς να το ξεπεράσει. Εδώ είναι αυτά που λέγαμε στην αρχή. Γιατί τον έχει εγκαταλείψει? Να μπει στη διαδικασία να αναλύσει την συμπεριφορά του, να δει αν είχε λάθη, να δει μήπως επικοινωνούσε μαζί του η γυναίκα του και δεν άκουε, μήπως προσπαθούσε να του πει αυτά τα πράγματα δεν μου αρέσουν, αυτά τα πράγματα χρειάζομαι και δεν τις έδινε, δεν την άκουε, ή μπορεί να έδωσε τα πάντα. Εάν έδωσε τα πάντα και δεν εκτιμήθηκε, τότε να το ξεπεράσει με την σκέψη ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι ο σωστός για να εκτιμήσει τα καλά που της έδινε. Όταν νιώθουμε όμως ότι δεν έχουμε αυτοεκτίμηση, πώς θα πούμε ότι εγώ σου έχω προσφέρει τα πάντα και αν εσύ δεν με εκτίμησες και δεν με αγάπησες, εντάξει, τότε να χωρίσουν οι δρόμοι μας. Γιατί πρέπει να έχεις αυτοεκτίμηση σε πολύ ψηλά επίπεδα που είναι δύσκολο να το έχουμε αυτό. Δηλαδή, μπορεί να φτάνει στα σημεία του εγωισμού πάλι από την άλλη μεριά, να λες εγώ είμαι έτσι και στα έχω δώσει όλα. Μα εδώ είναι που λέμε να αναλύσει τη συμπεριφορά του, να δει τα λάθη του, να δει μήπως δεν άκουε, μήπως δεν πρόσφερε. Μάλιστα. Εάν δει ότι όχι, έδωσα, άκουσα, προσπάθησα, τότε αυτόν το άτομο δεν εκτίμησε. Άρα είσαι καλύτερα χωρίς αυτόν το άτομο. Πάμε να ακούσουμε την κυρία Άντρη. Γεια σας, καλό σας απόγευμα. Γεια σας, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά, κύριε Άντρη, μου ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εσείς καλύτερα. Θα ήθελα να ρωτήσω αν σε ένα γάμο έχει ημερομηνία λήξεως και έχεις 3 παιδάκια. Μένεις σε αυτόν τον γάμο για τα παιδάκια ή όχι? Κάνεις το χατήρι ή όχι? Μείνετε λίγο στη γραμμή, κύριε Άντρη μου, γιατί είπατε κάτι. Τους κάνεις το χατήρι? Ναι, στα παιδάκια, όχι στο σύζυγο. Ναι, για τα παιδάκια. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν θέλει η Κωνσταντίνα κάτι να σας ρωτήσει. Οι ηλικίες των παιδιών. Οι ηλικίες των παιδιών είναι 11. Δημοτικό. Ναι. Εντάξει. Ωραία, ευχαριστούμε. Να είστε καλά, κύριε Άντρη μου, θα ακούσετε την απάντηση από την τηλεόρασή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Η κυρία Άντρη θέτει ένα πολύ καυτό ερώτημα και πολύ έτσι δυνατό ερώτημα, γιατί πολλοί άνθρωποι μένουν στη σχέση για χατήρι των παιδιών. Εγώ θα απαντήσω με μια ερώτηση. Είναι καλύτερα τα παιδιά να μεγαλώσουν σε ένα δυσάρεστο περιβάλλον? Όταν υπάρχουν προστριβές, όταν υπάρχει ένταση, όταν υπάρχει, ακόμη και ένταση να μην υπάρχει, τσακωμοί να μην υπάρχουν, όταν υπάρχει αδιαφορία, όταν δεν υπάρχει η αγάπη, η θαλπορή, η στοργή, η τρυφερότητα, η επικοινωνία. Τι διδάσκω σε αυτά τα παιδιά? Δεν διδάσκω κάτι θετικό. Και τα παιδιά, πιστέψτε με, το αντιλαμβάνονται, το εισπράττουν, το κατανοούν αυτό το πράγμα. Και αργότερα, όταν θα ενηλικιωθούν, θα διαμορφώνουν σχέσεις βάσει των προτύπων που είχαν. Άρα αν υπήρχε ένα νευρικό περιβάλλον, μια ένταση μέσα στο σπίτι, αδιαφορία, όταν δεν υπήρχε αγάπη, δεν υπήρχε τρυφερότητα, δεν υπήρχε κατανόηση, στήριξη, τότε και οι δικές τους οι σχέσεις, και όχι μόνο οι ερωτικές, αλλά και οι διαπροσωπικές, θα έχουν πρόβλημα. Επομένως, έναν καλό διαζύγιο είναι πολύ καλύτερο από έναν κακό γάμο. Δεν μένεις για χατήρι των παιδιών. Ούτε μπορούν τα παιδιά σε ηλικία 8, 10, 12, 15 να ξέρουν τι σημαίνει σωστή σχέση μεταξύ δύο συντρόφων. Και σίγουρα δεν θέλουν τους γονείς τους να χωρίσουν και θα πούν και τα διάφορα τους και θα κλάψουν και θα αντιδράσουν. Αλλά η αλήθεια είναι ότι μακροπρόθεσμα θα τους κάνεις καλό.
Εάν μεγαλώσεις τα παιδιά σου σε έναν εχθρικό περιβάλλον, σε έναν περιβάλλον που δεν υπάρχει η αγάπη, η κατανόηση, η στοργή όπως πρέπει να υπάρχει, θα έχουν προβλήματα. Και το να μάθουμε κι εμείς να σεβόμαστε ένας τον άλλον για να μάθουν και τα παιδιά μας να σέβονται τους άλλους. Έχουμε άλλη ερώτηση, Κωνσταντίνα μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Άντρη μου, για το ερώτημα. Να είστε καλά. Έχουμε μια άλλη ερώτηση. Είμαι σε ένα γάμο 5 χρόνια. Είμαι ευτυχισμένη, περνούν καλά οι άνθρωποι. Θέλουν να υιοθετήσουν ένα παιδάκι, αλλά δεν τους δίνουν τις σχετικές άδειες, τέλος πάντων, για να προχωρήσουν. Και ξέρουμε πολύ καλά πόσο δύσκολο είναι να υιοθετήσει κάποιος ένα παιδί. Περνάς από αρκετά στάδια. Δυστυχώς, ναι. Σε καταλύει η διαδικασία. Και πολλές φορές αποτρέπει και από την προσπάθεια. Ναι, και η ερώτηση... Πώς μπορεί να το αντιμετωπίσει? Ίσως μπορούν να αποταθούν και εκτός Κύπρου, που είναι πιο εύκολο. Να μην χάσουν την ελπίδα τους, να μην χάσουν την ανάγκη τους να γίνουν γονείς. Αν αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να γίνουν γονείς, κανένας δεν μπορεί να τους το χαλάσει αυτό. Και υπάρχουν πολλοί τρόποι και μπορούν να αποταθούν και στο εξωτερικό. Χριστιανά μου, κάτι που θα ήθελα να πω για την προηγούμενη όμως, κυρία μου ρώτησε. Όταν εμπλέκονται και παιδιά στη σχέση και επέρχεται ένας χωρισμός, υπάρχει ο σωστός και λαθασμένος τρόπος να το πεις στα παιδιά. Ποιος είναι ο σωστός τρόπος? Ο σωστός τρόπος είναι και οι δύο να έρθουν μαζί, να εξηγήσουν στα παιδιά ότι πρέπει να χωρίσουμε. Δεν σημαίνει ότι δεν αγαπώ, δεν σέβομαι τη μάμα σας, δεν αγαπώ, δεν σέβομαι τον παπά σας. Απλά δεν μπορούμε να είμαστε μαζί σαν ζευγάρι και χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη γιατί διαχωρίζει τη σχέση από οποιαδήποτε άλλη σχέση. Η σχέση του ζευγαριού. Ναι. Και δεν μπορούμε να είμαστε μαζί σαν ζευγάρι. Δεν σημαίνει ότι δεν σέβομαι, δεν αγαπώ, δεν θα βοηθώ, δεν θα στηρίζω τη μητέρα σας ή το ίδιο για τον πατέρα σας. Εσείς δεν φταίτε σε τίποτα. Καθησυχάζουμε τα παιδιά ότι ό,τι κάνατε και ό,τι δεν κάνατε δεν επηρεάζει τη δική μας σχέση. Και πάντα θα είμαι εκεί για σένα, πάντα θα σε αγαπώ, πάντα θα σε στηρίζω. Αυτός είναι ο σωστός τρόπος. Τώρα δυστυχώς, επειδή δεν συμβαίνει σε όλα τα σπίτια αυτό, πολλές φορές και οι συντρόφοι μεταξύ τους δεν μπορούν να έχουν την επικοινωνία για να το κάνουν αυτό, μπορούμε να αποταθούμε σε έναν ειδικό που θα βοηθήσει στην επικοινωνία και θα βοηθήσει και στον τρόπο να μεταβιβάσουμε το σωστό μήνυμα στα παιδιά. Γιατί δεν θέλουμε να τραυματίσουμε τα παιδιά περισσότερο ή δεν τους χαλούμε τον κόσμο τους, να μην τα τραυματίσουμε περισσότερο με τον τρόπο που θα το μάθουν. Άρα, Κωνσταντίνα μου, μας λες ότι και η αντίδραση των παιδιών όταν καθίσουμε με τον σωστό τρόπο, όπως μας έχεις εξηγήσει, να τους πούμε και να τους δώσουμε τη νέα διάσταση τέλος πάντων των πραγμάτων και την εξέλιξη μέσα στην οικογένεια. Μετά, από εκεί και πέρα, μέσα σε ένα χωρισμό, πώς μιλάς στα παιδιά σου για τον πατέρα, πώς μιλάς στα παιδιά σου για τη μητέρα? Πάντα θετικά. Ποτέ αρνητικά, ποτέ δεν ρίχνεις τον πατέρα. Εκείνο που πρέπει, ή τη μητέρα. Εκείνο που πρέπει να αντιληφθούν οι σύζυγοι, οι σύντροφοι μεταξύ τους είναι ότι εγώ σαν γυναίκα μπορώ να βρω άλλον άντρα. Τα παιδιά μου όμως δεν μπορούν να βρουν ποτέ άλλον πατέρα. Ένας είναι ο πατέρας τους. Το ίδιο και για τον πατέρα. Μπορεί να βρει άλλη γυναίκα. Δεν μπορεί να βρουν ποτέ όμως άλλη μητέρα. Και δεν έχει δικαίωμα κανένας να μιλήσει άσχημα για τη μητέρα μου ή τον πατέρα μου. Εάν το κάνεις θα σου εναντιωθώ σε κάποια φάση. Και αν το κάνεις θα με πληγώσεις τόσο που θα με αποθήσεις. Δηλαδή πολλοί το κάνουν για να τραβήσουν τα παιδιά κοντά τους, αλλά με αυτόν τον τρόπο επειδή μοιράζουν την οικογένεια και επειδή αυξάνουν τη διχόνοια, τα διώχνουν τα παιδιά από κοντά τους. Και είναι και το άλλο, πώς δηλητηριάζουμε την ψυχούλα τους που είναι τόσο αθώα, με το να τους πούμε κάτι για τον πατέρα ή για τη μητέρα τους. Δηλαδή καθαρά τα δηλητηριάζουμε τα παιδιά όταν τους μιλάμε άσχημα για τον πατέρα, για τη μητέρα, όποιες διαφορές και διαφωνίες και να έχουμε, για τον παππού, για τη γιαγιά. Δηλαδή θεωρώ ότι ακόμη και, που συμβαίνει σε πολλές περιπτώσεις, ακόμη και το παιδί να μην μιλάει στον γονιό του, ο παππούς πρέπει να βλέπει τα εγγόνια του. Πες ότι εσύ έχεις επιλέξει, είσαι ενήλικος και έχεις επιλέξει αυτή τη λάθος διαδρομή, γιατί θεωρώ ότι τα παιδιά με τους γονείς, εντάξει, κάποιες φορές συμβαίνουν υπερβολικά ακραία πράγματα, υπάρχουν και οι εξαιρέσεις. Αλλά καμιά φορά μπορεί να κρατάμε κακίες ή οτιδήποτε για μικροπράγματα και για ασήμαντους λόγους. Ο παππούς
δεν σημαίνει ότι πρέπει να χάσει την επαφή με το εγγόνι του, επειδή εγώ σαν παιδί έχω επιλέξει ότι για τον α ή β λόγο δεν θέλω να έχω επαφή. Δηλαδή στερώ από το παιδί μου αυτή τη χαρά και αυτή την σχέση. Τη μοναδική σχέση που δεν μπορεί να την έχει με κανέναν άλλον άνθρωπο. Ένας είναι ο παππούς, μία είναι η γιαγιά, εντάξει, δύο. Ναι, αλλά πάλι ένας είναι ο παππούς. Είναι η σχέση, μία είναι η σχέση και μία είναι η σχέση με τον πατέρα, μία είναι η σχέση με τη μητέρα. Και πολλές φορές πρέπει να θυμόμαστε ότι για το καλό των παιδιών μας πρέπει να βάζουμε τον εγωισμό μας πίσω. Μακροπρόθεσμα τα βοηθούμε. Δηλαδή μπορεί ακόμα και τα παιδιά να αντιδράσουν και να λένε δεν θέλω να πάω να δω τον παππούν ή τη γιαγιά αν συνέβη και κάτι και το ακούνε μέσα στο σπίτι. Εμείς όμως πάντα πρέπει να προωθούμε τη θετική εικόνα και πάντα να προωθούμε τη σωστή σχέση, την ισορροπημένη σχέση. Μάλιστα. Κωνσταντίνο μου, πάμε να ακούσουμε άλλες 2 τηλεφωνικές γραμμές, να απαντήσουμε άλλες 2 γραμμές. Γεια σας, καλό σας απόγευμα. Κυρία Μαρία. Κυρία Μαρία, καλησπέρα σας. Δεν μας ακούει η κυρία Μαρία, νομίζω. Κυρία Μαρία. Όχι, δεν μας ακούει η κυρία Μαρία. Πάμε να ακούσουμε την κυρία Παντελίτσα. Γεια σας. Ναι. Καλό σας απόγευμα. Καλό σας απόγευμα και από μένα. Σας χαιρετώ και εγώ με τη σειρά μου. Να είστε καλά. Εύχομαι, Χριστιανά μου, μια πολύ καλή χρονιά. Να είστε καλά, κυρία Παντελίτσα μου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, η δική μου ερώτηση είναι η εξής. Σχόλιο μπορώ να το πω τέλος πάντων. Ζώντας τώρα σε μια κατάσταση διάσταση στο σύζυγό μου. Κυρία Παντελίτσα μου, δεν σας ακούμε πολύ δυνατά. Ήθελα να ρωτήσω και εγώ κάτι με τη σειρά μου. Ερώτηση, σχόλιο, να το σχολιάσουμε. Ναι. Λοιπόν, ζώντας τώρα σε διάσταση με τον σύζυγό μου, θα ήθελα να ρωτήσω πώς ξεχωρίζει κάποιος πραγματικά τι τον κάνει να πονεί σε ένα γάμο που χάλασε. Η αγάπη μεγάλη που είχε για το σύζυγο ή τη σύζυγο ή η δύναμη της συνήθειας σε μια μακροχρόνια συζυγική σχέση. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Κυρία Παντελίτσα, ναι. Ναι, πέστε μου. Σας ακούμε, ολοκληρώστε. Ευχαριστώ πολύ. Απλά το σχόλιο ήθελα. Όσα είπατε μέχρι στιγμής είναι πολύ γνωστά. Έχω περάσει σχεδόν από όλα όσα εσείς ζητήσετε. Απλά ήθελα να δω το θέμα. Ήθελα έτσι λίγο να ξεκαθαρίσω, ας πούμε, πιο καλά το θέμα της συνήθειας. Αν είναι συνήθεια ή αν είναι επειδή αγαπάμε κάποιον άνθρωπο και νιώθουμε αυτή την απουσία έντονα. Ναι, τι είναι εκείνο που μας πονεί πιο πολύ. Μάλιστα. Είναι πραγματικά η δύναμη της αγάπης ή η δύναμη της συνήθειας. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Σε μια μακροχρόνια σχέση πραγματικά αναρωτιέσαι ποιο από τα δύο είναι. Σε μια μακροχρόνια σχέση σβήνει και το πάθος, σβήνει και ο ρομαντισμός, υπάρχει και η απομάκρυνση, έρχονται τα παιδιά, η ρουτίνα, οι ανάγκες της καθημερινότητας, οι δυσκολίες, περισσότερες προστριβές. Ξεχάνουμε να είμαστε εμείς άτομα σαν άτομα, να κάνουμε τα δικά μας θέλω και να λειτουργούμε και σαν ζευγάρι. Και η συνήθεια επίσης του να βρίσκεσαι με κάποιον άνθρωπο είναι τεράστιο θέμα και έχει τεράστια δύναμη. Η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές είναι δύσκολο να αναγνωριστεί η διαφορά μεταξύ αγάπης και συνήθειας. Αλλά εκείνο που θα έλεγα ότι ίσως είναι βοηθητικό για την κυρία Παντελίτσα ή για τον οποιοδήποτε σε αυτό το θέμα είναι εάν φοβάμαι την αλλαγή. Δηλαδή, εάν φοβάμαι να χωρίσω γιατί φοβάμαι τι θα γίνει μετά, τότε δεν σημαίνει ότι αγαπώ τον σύντροφό μου. Σημαίνει ότι όντως είναι η συνήθεια που με κρατάει εκεί. Και ίσως και άλλοι λόγοι, όπως είναι οι οικονομικοί λόγοι, οι κοινωνικοί λόγοι, το ότι ίσως μπορεί να ζω σε μια μικρή κοινωνία και να φοβάμαι αν θα μιλήσουν άσχημα για μένα, αν επειδή χώρισα κτλ. Αν θα στιγματιστώ και όλα αυτά. Ο φόβος της αλλαγής ίσως είναι το κλειδί. Αν φοβάμαι την αλλαγή και δεν είναι επειδή, αν προσπαθήσω να σκεφτώ τη ζωή μου χωρίς αυτόν τον άνθρωπο και είμαι καλά, τότε δεν τον αγαπώ. Ναι, αλλά στη σκέψη. Ναι, αλλά η σκέψη όμως οδηγά συναισθήματα και είναι αλληλένδετα.
Εάν σκεφτώ τον εαυτό μου χωρίς αυτόν τον άνθρωπο και δεν είμαι καλά, τότε υπάρχουν συναισθήματα. Άρα αυτό είναι το μέτρο μας, αυτό είναι... Βοηθητικό μέτρο. Βοηθητικό μέτρο. Δεν μπορείς να είσαι ποτέ σίγουρος. Άρα αν στην ουσία για να χωρίσεις σημαίνει ότι φαντάζεσαι τη ζωή σου χωρίς αυτόν τον άνθρωπο και σκέφτεσαι ότι θα είσαι καλύτερα. Εάν δεις μέσα στα επόμενα 5-10 χρόνια ότι η ζωή μου θα είναι καλύτερη χωρίς αυτόν τον άνθρωπο, τότε ναι, πραγματικά, και αν έχεις κάνει προσπάθειες να αλλάξεις τη δική σου συμπεριφορά, τη δική του συμπεριφορά, εάν έχεις προσπαθήσει να αλλάξεις αυτά που δεν σε ικανοποιούν, που δεν σε ευχαριστούν και δεν έχεις βγει κάπου θετικά, δεν σε έχει πάρει ο δρόμος εκεί που θα ήθελες να είσαι, και αν δεν παίρνεις την αγάπη που θα ήθελες να πάρεις, τότε ναι, ίσως έχει να κάνει απλά με συνήθεια. Αν αγαπάς αυτόν τον άνθρωπο, αλλά ξέρεις ότι μαζί του δεν κάνεις το καλό. Δηλαδή, ξέρεις ότι αυτός ο άνθρωπος σου κάνει τη ζωή σου δύσκολη, δεν ταιριάζουν σε τίποτα τα θέλω σας, νιώθεις ότι δεν σε σέβεται όπως θα ήθελες εσύ να σε σέβεται, γιατί γι' αυτόν είναι άλλος σεβασμός και για σένα σημαίνει κάτι άλλο σεβασμός. Τι κάνεις σε αυτή την περίπτωση? Αν πραγματικά τον αγαπάς, αλλά βλέπεις ότι μένω μαζί με αυτόν τον άνθρωπο και εξελίσσεται αυτή η σχέση και δεν θα περνώ καλά, δεν θα ζήσω μια καλή ζωή δίπλα του, τι κάνεις? Αγαπάς τον άλλο, τον εαυτό σου τον αγαπάς. Αν αγαπάς τον εαυτό σου, τότε πρέπει να φύγεις. Μάλιστα. Σου έχω άλλη ερώτηση εδώ. Μια κοπέλα η οποία χώρισε από τον σύντροφό της, είναι σε κατάθλιψη. Έχουν ένα παιδί, 10 χρονών το παιδί, αν το έχω συγκρατήσει σωστά. Ο σύντροφός της που έχουν χωρίσει, έχει προχωρήσει, έχει φτιάξει τη ζωή του, η ίδια βρίσκεται σε κατάθλιψη. Πώς το αντιμετωπίζει? Υπάρχουν πολλοί λόγοι γιατί μπορεί να βρίσκεται σε κατάθλιψη. Πρώτον, γιατί μπορεί να μην ήταν έτοιμη για το χωρισμό. Δεν ξέρουμε αν είναι η ίδια που επέλεξε ή... Όχι, δεν το γνωρίζουμε. Αυτή ήταν η ερώτηση. Ναι, δυστυχώς έχουμε πολύ ελλειπείς πληροφορίες για να απαντήσουμε ολοκληρωμένα, αλλά το πιο σωστό θα ήταν, αφού αναγνωρίζει ότι είναι σε κατάθλιψη, να πάει να ζητήσει στήριξη από έναν εξειδικευμένο ειδικό, από έναν επαγγελματία, και να μπει στη διαδικασία να αναλύσει γιατί της έχει κοστίσει τόσο πολύ. Της έχει κοστίσει γιατί δεν ήταν έτοιμη για τον χωρισμό, γιατί την άφησε, γιατί αναγνωρίζει τα λάθη της, γιατί έχει μείνει με πολλές ευθύνες, γιατί φοβάται το μέλλον, γιατί. Όλα αυτά μπορεί καταρχάς να εκφράσει τη λύπη της, τη θλίψη της, τον πόνο της, να τον εκφράσει επικοδομητικά μέσα σε συνεδρίες με κάποιον επαγγελματία και θα τη βοηθήσει να δει τις επιλογές. Βοηθάει πάρα πολύ πάντως ο ειδικός. Δηλαδή πραγματικά, εγώ και με όσους φίλους έτυχε να μιλήσουμε αυτά που ήταν σε μια δύσκολη στιγμή, πραγματικά τους παροτρύνω να μιλήσουν σε κάποιον ειδικό. Γιατί ένας ειδικός μπορεί να μας κάνει να δούμε τα πράγματα, λες και είμαστε εμείς ο τρίτος που θα τα δούμε και συμβαίνουν σε κάποιον άλλον. Είναι όντως βοηθάει πάρα πολύ. Θα ήθελα να πω κάτι, Χριστιανά μου, για αυτό. Όταν πας σε ένα ψυχολόγο, ψυχοθεραπευτή, γιατί καταρχάς πρέπει το κοινό να μάθει να διαχωρίζει μεταξύ και των ειδικών. Δεν είναι όλοι οι ειδικοί που μπορούν να το κάνουν αυτό. Και ίσως θα ήταν καλά σε μια άλλη εκπομπή να εξηγήσουμε και τις διαφορές και τον τρόπο που μπορεί να βοηθηθεί ο κόσμος. Όταν θα γίνει αυτό, όταν θα επιλέξεις έναν επαγγελματία, ο επαγγελματίας δεν είναι εκεί ούτε για να σε συμβουλέψει, ούτε για να σου πει αν έκανες σωστά ή λάθος. Και ούτε να σου βρει τις λύσεις. Ακριβώς. Είναι εκεί για να σε βοηθήσει να συντονίσεις εσύ τις σκέψεις σου και να τροχιοδρομήσεις τις δικές σου επιλογές με τρόπο που εσύ θα είσαι ευτυχισμένη. Είναι τα δικά σου λόγια, τα δικά σου θέλω βγαίνουν προς τα έξω. Δεν έχει να κάνει ούτε με το τι. Εγώ, για παράδειγμα, αυτό που λέω πάντοτε στα άτομα με τα οποία εργάζομαι, ότι δεν έχω δικαίωμα πάνω στη ζωή του. Εκείνοι είναι που θα αποφασίσουν τι θα κάνουν και πώς θα το κάνουν. Εγώ απλά βοηθώ στο συντονισμό να βρουν το δρόμο. Μάλιστα, πολύ ωραία. Πάμε στην επόμενη μας γραμμή. Γεια σας, καλό σας απόγευμα. Κύριε Κώστα. Ναι. Γεια σας, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα, ναι. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κοιτάξτε, εγώ είμαι 36 χρόνια παντρεμένος. Πάμε καλά. 36 χρόνια παντρεμένος. Οπωσδήποτε, 77. Μάλιστα, Κοιτάξτε, πολύ ωραία. Όποτε είχαμε πρόβλημα, ξέρεις, όλα τα ανθρώπινα έχουν προβλήματα, συγκρούσεις, το ρίχναμε, ξέρεις, στη θρησκεία.
πήγαμε την Κυριακή εκκλησία για παράδειγμα. Μάλιστα. Εντάξει, ξέρεις, ένας από τους δύο συνήθως είναι χτυπικός, φωνάζει πιο πολύ για να επιβληθεί. Αυτά όμως όταν πας στην εκκλησία μια-δυο, ξέρεις, έστω και 2 φορές το μήνα όταν το αντρόγυνο πηγαίνει, αλλάζει και τρόπος, πώς να σου πω, τρόπος σκέψεως. Νιώθεις αυτή τη γαλήνη, την ηρεμία. Η γαλήνη και λες έχεις έναν κοινό, πώς να σου πω, κοινό στόχο, κοινό παρανομαστή. Έχεις την εκκλησία, έχεις τη θρησκεία. Μήπως το παραμελήσαμε αυτόν και ίσως γι' αυτόν χωρίζουν τόσο εύκολα τα αντρόγυνα. Μάλιστα. Το ίδιο και τα παιδιά μου. Άμα έχουν κάποιο πρόβλημα, πέραν των 30 χρόνων, πηγαίνουν την Κυριακή εκκλησία, τους βλέπεις ανανεωμένους. Αυτά. Να είστε καλά, κύριε Κώστα μου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας απόγευμα. Είναι πολύ αλήθεια ότι πολλοί άνθρωποι αντλούν δύναμη και αυτό που είπες και εσύ, Χριστιανά μου, η ηρεμία γαλήνη από την θρησκεία, από τον τρόπο που λειτουργεί η δική μας, ειδικά ο χριστιανισμός. Η δική μας θρησκεία είναι αγάπη, κατανόηση, συγχώρεση, να ρίχνουμε τον εγωισμό μας, η ταπείνωση. Όλα αυτά, όταν μπουν αυτές οι αρχές, στη ζωή μας γενικότερα, όχι μόνο μέσα στη σχέση μας, τότε και ο άνθρωπος μπορεί να γίνει πιο ήρεμος, μπορεί να γίνει και πιο απλός, είναι λιγότερο εγωκεντρικός. Ίσως βοηθήσει στο να, αυτό που είπαμε, να ρίξουμε τον εγωισμό μας, να πούμε ένα συγγνώμη, να έρθουμε πιο κοντά, να δείξουμε την αγάπη μας. Και είναι αλήθεια ότι οι πολλοί άνθρωποι μέσω της θρησκείας μας και ίσως κάποιον επισκέψει σε ένα πνευματικό, να μιλήσουν ορισμένα πράγματα, να εκφραστούν, να βρουν κάποια συμβουλή, κάποια στήριξη, να βοηθούνται. Δεν είναι καθόλου κακό όταν είναι μέσα στις αρχές σου και στις αξίες σου να το συντηρείς αυτό. Πολύ ωραία. Κύριε Κώστα μου, να είστε καλά, να ακούσουμε την κυρία Ελένη. Γεια σας, καλό απόγευμα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σας ακούμε, κυρία Ελένη μου. Ναι, ευχαριστώ. Καλά ήρθε την εκπομπή σας. Κυρία Ελένη μου, δεν σας ακούμε δυνατά. Να μιλήσω πιο δυνατά. Λίγο, αν μπορείτε, λίγο πιο δυνατά. Ναι, εντάξει. Είμαι σε διάσταση. Ναι, είμαι σε διάσταση. Έχω ανακαλύψει ότι ο άντρας μου έχει άλλη σχέση. Όμως δεν με αφήνει να κάνω και εγώ τη ζωή μου. Έχω ένα μικρό κοριτσάκι 8,5 χρονών. Είμαι και μόνη μου στην Κύπρο. Δεν έχω, ας πούμε, οικογένεια, τίποτε. Είμαι και εγώ κατάληψη, ας πούμε. Εντάξει, με ξένοι, δεν μιλάω και καλά ελληνικά. Μην ανησυχείτε. Όμως δεν καταλάβω ότι εντάξει, αυτός έχει προχωρήσει. Γιατί δεν με αφήνει να, εντάξει, είμαι και 48 χρονών, να μπορώ να κάνω εγώ άλλους φίλους ή να φύγω από το σπίτι, να γνωρίσω άλλους κόσμος. Και κάθε μέρα μου παίρνει τηλέφωνο, μου ρωτά που είμαι, με ποιο είμαι, με ποιοι είμαι. Δεν καταλάβω αυτό. Επειδή προφανώς τα θέλει όλα στη ζωή του, όπως πάρα πολλοί άνθρωποι. Ναι, μα δεν γίνεται αυτό. Να μας απαντήσει η Κωνσταντίνα μας εδώ που είναι ειδικός. Καταρχάς αυτό εμπίπτει στον έλεγχο που έχουμε μιλήσει προηγουμένως. Επίσης η κυρία δεν έχει την πολυτέλεια να αποταθεί σε φίλους η οικογένεια, διότι δεν έχει εδώ στην Κύπρο, εξ όσων κατάλαβα καλά. Υπάρχουν οργανισμοί που μπορούν να βοηθήσουν. Υπάρχει ο Σύνδεσμος για την πρόληψη και αντιμετώπιση της βίας στην οικογένεια, που μπορεί να μην υπάρχει βία στην οικογένεια, αλλά θα μπορούσε να πάρει τηλέφωνο. Λεκτική βία από τη... Ναι, και υπάρχει και η ψυχολογική βία, που είναι ο έλεγχος, που είναι όλα αυτά. Και αν είναι και σε διάσταση, υπάρχουν και νομικά θέματα που ίσως θα έπρεπε να αποταθεί σε κάποιον νομικό για να μπορέσει να της εξηγήσει τα δικαιώματά της. Εξ όσων αντιλαμβάνομαι, μένουν ακόμα στο ίδιο σπίτι. Νομίζω ότι παίρνει τηλέφωνο, μας είπε. Παίρνει τηλέφωνο. Ωραία, τότε θα είναι πιο εύκολο να μπορέσει να γίνει πιο ανεξάρτητη. Θεωρώ όμως ότι πρέπει να ενδυναμωθεί πρώτα προσωπικά, έτσι, στο χαρακτήρα της, να βρει λίγο τον τρόπο, της, να βρει λίγο τον τρόπο να ξαναγίνει πιο δυνατή, για να μπορέσει να του αντισταθεί. Αυτοί οι άνθρωποι συνήθως είναι και λίγο δειλοί. Δηλαδή όταν του αντισταθείς, του θήτη, του οποιοδήποτε θήτη, όταν βρει αντίσταση,
κάπου καταλαγιάζει. Δεν γίνεται να σε πληγώνει άλλος έτσι, να είσαι μαζί του σε ένα δεσμό, να σε πληγώνει με το να σε απατά, να προχωράει, να κάνει τη ζωή του και μετά να έρχεται πίσω και να μην σε αφήνει να κάνεις βήμα. Έχουμε μια άλλη ερώτηση. 41 χρόνια γάμου. Αναγκάστηκα, λέει, γυναίκα να χωρίσω, γιατί ήταν σε όλα αδιάφορος και με τα παιδιά και μαζί μου, αλλά ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα είναι το γεγονός ότι έπινε. Κατακρίθηκε, λέει, επειδή χώρισε από τον σύζυγό της και λέει τι έπρεπε να κάνω. Πολύ καλά έκανε και κάλλιο αργά παρά ποτέ. Να αφήσει τους άλλους που την έχουν κατακρίνει και να συνεχίσει τη ζωή της όπως εκείνη πιστεύει σωστά, διότι δεν είναι οι άλλοι που ήταν αναγκασμένοι να ζουν μαζί του. Όταν κλείνουμε τις πόρτες, δεν ξέρουμε τι συμβαίνει πίσω από κλειστές πόρτες και μπορεί έξω να ήταν καταπληκτικός, αλλά στο σπίτι δεν ήταν. Αυτή η διπλή προσωπικότητα που μπορεί κάποιος να μην έχει το πρόβλημα του αλκοολισμού, αλλά κάποιος να φοράει τα ρούχα του, το κουστούμι του, να πηγαίνει στη δουλειά του, να είναι κύριος, και όταν μπαίνει στο σπίτι του και κλείνει πόρτα να είναι ένα γαϊδούρι με τη σύντροφό του, με βία, και να μην. Και ακούς πράγματα μετά και λες, μα είναι ποτέ δυνατόν, ξέρω εγώ. Τάδε, ας πούμε, είναι ποτέ δυνατόν κύριος. Δεν το πιστεύεις. Και όμως είναι διπλή προσωπικότητα. Ναι. Έχει να κάνει με τις ανασφάλειες που έχουν οι ίδιοι άνθρωποι αυτοί, και είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως. Επειδή ήδη νιώθουν χαμηλά, θέλουν να ρίξουν τον άλλο χαμηλότερα για να νιώσουν ψηλά. Και συνήθως βρίσκουν άτομα που τους το επιτρέπουν να το κάνουν αυτό. Και έχει να κάνει και με την αυτοεκτίμηση και με την αυτομετρήστη. Πάμε να ακούσουμε την κυρία Μαρία. Γεια σας, καλό απόγευμα. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Ναι, ήθελα πρώτα να σας συγχαρώ για την εκπομπή σας. Να είστε καλά, κυρία Μαρία μου. Και δεύτερο, έχω προβληματίσει με ένα μεγάλο θέμα στο γάμο μου. Είναι ο δεύτερος μου γάμος. Στον πρώτον έχω αποκτήσει παιδιά, στο δεύτερο που δεν έχει πολλά χρόνια που ξαναπαντρεύτηκα δεν έχω αποκτήσει παιδιά, το οποίο είχα ξεκαθαρίσει στον σύζυγό μου ότι δεν θα έκανα άλλα παιδιά και το δέχτηκε, προχωρήσαμε μια χαρά και τώρα έρχεται στο σημείο και θέλει ένα παιδί το οποίο δεν έχει από άλλο γάμο, ήταν ο πρώτος του γάμος. Εγώ όμως δεν νιώθω, όσο τον αγαπώ πάρα πολλά, είναι πάρα πολλά εντάξει μαζί μου, δεν έχουμε άλλη διαφωνία, κύριος, εργατικός, όμως το θέμα είναι σαν να με βάζει σε μια σκέψη ή να κάνεις ή να φύγω να κάνω οικογένεια, δηλαδή με τον τρόπο του, δεν μου το λέει έτσι ξεκάθαρα, και συνέχεια έχω το πρόβλημα ότι αν δεν κάνω παιδί και φύγει ύστερα να το μετανιώσω, όμως τη στιγμή που δεν το νιώθω ότι το θέλω, διότι κουράστηκα ας πούμε με άλλα παιδιά μέχρι να τα φέρω μέχρι εδώ, είμαι σε μια μεγάλη αδιέξοδο, δεν ξέρω τι να κάνω, δεν ξέρω. Μάλιστα. Αυτό είναι το ερώτημα μου στη ψυχολόγο σας. Να ακούσουμε τα Μπορώ να ρωτήσω, ναι, κυρία Μαρία μου, ο λόγος που δεν θέλετε να κάνετε άλλο παιδί είναι γιατί έχετε κουραστεί από αυτήν τη διαδικασία ή σας φοβίζει κάτι άλλο? Ναι. Πρώτο, είμαι σε μια ηλικία που είναι λίγο δύσκολη. Πρώτο. Είναι ότι τώρα, ας πούμε, εγώ είναι σαν να ανασένω που μεγαλώσαν τα παιδιά και μπορώ να ανασένω, δηλαδή το παιδικό, το να τους πάρω στο σχολείο, ήταν όλα πάνω μου, ας πούμε. Τώρα θέλω μια ηρεμία. Από την άλλη καταλαβαίνω τον ότι θέλει ένα μωρό, όμως εγώ τα είχα ξεκαθαρίσει, αλλά περνώντας ο καιρός και ακούει ο ένας έκανε παιδί, ο άλλος, και είναι και που άλλη χώρα ο σύζυγός μου και έχουμε και το θέμα θρησκείας, που σημαίνει εγώ το σκέφτομαι ότι θα έχουμε πιο πολλά προβλήματα. Μάλιστα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ κυρία Μαρία μου. Να είστε καλά. Είναι όντως μεγάλο δίλημμα. Οι ανάγκες του συζύγου της όταν παντρεύτηκαν και όταν του είπε δεν θέλω παιδιά ήταν εκείνες εκείνη την εποχή. Μεγαλώνοντας και μπαίνοντας σε μια σχέση μπορεί να ένιωθε ότι για να ολοκληρωθεί και ο ίδιος σαν άνθρωπος θέλει έναν απόγονο, θέλει έναν παιδί, θέλει να το ζήσει αυτό. Η κυρία Μαρία το έχει ζήσει και έχει τα παιδιά της και επίσης εξ όσων κατάλαβα ήταν και δύσκολο να τα βγάλει, τα φέρει πέρας. Μπορεί να μην είχε και την κατάλληλη στήριξη από τον προηγούμενο σύζυγο, εξού και τελείωσε και ο γάμος.
Δεν σημαίνει, κυρία Μαρία μου, ότι ο νέος σύντροφος δεν θα αναλάβει τις ευθύνες του και ότι δεν θα σας βοηθήσει. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να κάτσετε να το συζητήσετε πολύ αυστηρά μαζί του. Ότι επειδή εγώ σαν άτομο δυσκολεύτηκα, επειδή σαν άτομο έχασα τον εαυτό μου και ήμουν μόνον μάνα και θέλω τώρα να ξαναβρω τον εαυτό μου σαν γυναίκα, μου είναι δύσκολο να ξαναμπω σε αυτήν τη διαδικασία, να δείτε τη δική του άποψη στο πώς μπορεί να σας στηρίξει μέσα σε αυτήν τη διαδικασία. Έχει και θέμα με τη θρησκεία, λέει. Το θέμα με τη θρησκεία πάλι μπορεί, αν του το μιλήσει, να κάνουν και κάποια συμφωνία ότι μπορεί να ακολουθήσουν τη θρησκεία της μητέρας. Δεν είναι πάντοτε... ίσως είναι μουσουλμάνος για να υπάρχει θέμα. Δεν γνωρίζω. Ναι, διότι συνήθως όταν είναι μουσουλμάνος ο πατέρας ακολουθούν τη θρησκεία του πατέρα. Αλλά εάν είναι κάτι το οποίο δεν τον πειράζει, γιατί όχι. Το θέμα όμως, το σημαντικότερο, είναι η ίδια η κυρία Μαρία να δει και να σκεφτεί πώς θα ήταν η ζωή της χωρίς αυτόν τον άνθρωπο. Και να δει αν μπορεί... Εδώ είναι που έρχεται ο συμβιβασμός και εδώ είναι που έρχεται, να μου πεις, ένα παιδί δεν είναι μικρό θέμα, ούτε θέμα συμβιβασμού, δεν είναι μετακομίζουμε στη θάλασσα ή στο βουνό, αλλά οι ανάγκες του αυτού του άνθρωπου έχουν αλλάξει και πρέπει να μπουν και αυτές οι ανάγκες μέσα στη διάταξη μιας σχέσης. Μάλιστα. Πάμε και στην τελευταία μας τηλεφωνική γραμμή. Κυρία Μαρία, να είστε καλά. Να ακούσουμε τον κύριο Γιώργο. Γεια σας, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ο Γιώργος ο Κόκκινος είναι από τη Λεμεσό με το γραφείο συνοικιασίων το Κάστρο. Μάλιστα. Λοιπόν, πιστεύω ότι για να παντρευτούν δύο άτομα πρέπει να ξέρουν ότι ο γάμος θέλει αμοιβές υποχωρήσεις. Οι υποχωρήσεις γίνονται και από τις δύο πλευρές. Αν γίνονται από τη μία πλευρά, αυτόν φέρνει καταστροφικά αποτελέσματα. Πρώτον. Κύριε Γιώργο, μου να ρωτήσω κάτι. Μας είπατε από γραφείο συνοικιασιών. Δηλαδή, έρχεται κάποιος, σας βλέπει και σας λέει τι είναι αυτό το οποίο ψάχνει στο σύντροφό του. Ακριβώς. Και εσείς φροντίζετε να βρείτε το τέρι το οποίο θα είναι ιδανικό με βάση το χαρακτήρα και με βάση το τι ζητάει ένας άνθρωπος. Σωστό. Είναι διαδεδομένο αυτό στην Κύπρο σήμερα? Το γραφείο λειτουργεί εδώ και 24 χρόνια. Λειτουργεί στους ίδιους ρυθμούς? Παλιότερα ήταν πιο έντονο, τώρα είναι πιο... Εντάξει, τώρα είναι πιο λίγη δουλειά λόγω ίντερνετ, λόγω διαδικτύων κλπ. Εντάξει, αλλά... Μάλιστα. Προσπαθούμε να τελειώνουμε. Λοιπόν, όταν χωρίσουν, το πρόβλημα είναι στην Κύπρο. Γενικά, το πρόβλημα είναι ότι όταν χωρίσουν, η μητέρα συνήθως χωρίζει για τον πατέρα από τα παιδιά. Και αυτό είναι τραγικό. Είναι αυτό δεν πρέπει αυτό να γίνεται. Μάλιστα. Είναι αυτό που συζητούσαμε προηγουμένως για το τι γίνεται με τα παιδιά. Πολύ ωραία. Ότι η γυναίκα έμπηκε στην εργασία, έφερε και τα πολλά διαζύγια. Μα πώς θα ζήσουμε, κύριε Γιώργο, άμα δεν μπούμε και εμείς στην εργασία? Δεν λέω ότι δεν πρέπει να μπει η γυναίκα στην εργασία, αλλά κάπου πρέπει να μπαλαντζάρει, να το πούμε έτσι απλά. Η δουλειά με το γάμο. Πρέπει να θεωρείται δεδομένο σήμερα ότι τα 5 χρόνια γάμου είναι ένας επιτυχημένος γάμος. Κατ' εμένα. Τα 5 χρόνια γάμου είναι ένας πετυχημένος γάμος. Μάλιστα. Και λίγοι από εκεί και πέρα. Που για μένα εκεί είναι το που λέμε, έχει που δουν την... πώς να το πούμε τώρα... Που χωρίζουν. Είναι τα 7 τότε να χωρίσουν. φαγούρα. Δηλαδή το 70% χριστιανά, το 70% των γάμων που βλέπεις στους ευτυχισμένους είναι νεκροί γάμοι. Είναι νεκροί. Αυτό το γνωρίζετε? Ότι είναι νεκροί γάμοι ποιοι? Το 70% των ευτυχισμένων ατόμων που βλέπετε είναι νεκροί γάμοι αυτοί. Θα διαφωνήσω και δεν χωρίζουν, και δεν χωρίζουν. Ο λόγος που δεν χωρίζουν για τα παιδιά, τι θα πει ο κόσμος, για οικονομικούς λόγους βασικών. Για οικονομικούς λόγους. Μάλιστα. Κύριε Γιώργο, επειδή μας είπατε γραφείο συνοικιασιών, θα σας καλέσουμε αμέσως μετά την εκπομπή, έτσι, γιατί έχει μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε σήμερα τι γίνεται με το γραφείο συνοικιασιών και θέλουμε να έρθετε εδώ στην εκπομπή, έτσι, να τα πούμε και από κοντά. Να τα πούμε και από κοντά, αλλά έχω ακόμα ένα-δύο σημεία τα οποία ήθελα να τα δείξω. Ναι, πείτε μας. Η κυρία γυναίκα, όταν δείξει τον γάρον της, συμπεριφέρεται όχι και τόσο σωστά απέναντι στο σύζυγο. Δεν συμβαίνει το ίδιο και από τον άντρα προς τη γυναίκα, νομίζετε? Όχι, νομίζω βασικά είναι η γυναίκα προς τον άντρα. Βασικά. Okay.
βασικά είναι η γυναίκα προς τον άντρα. Δηλαδή παραμιλεί τον εαυτόν της, το βάλω έτσι πιο απλά για να το καταλάβουμε κιόλας. Παραμιλεί τον εαυτόν της. Ναι. Η Κυπραία η γυναίκα γενικά παραμιλεί τον εαυτόν της. Και για μένα είναι που ο άντρας προσπαθεί να βοσκήσει αλλού. Κύριε Γιώργο μου, τι σημαίνει να βοσκήσει αλλού? Μισό λεπτάκι. Δηλαδή, η Κύπρια γυναίκα παραμιλεί τον εαυτό της, ενώ ο άντρας όσο μεγαλώνει είναι όπως ο Μπραντ Πιτ. Χριστιανά μου, μην κλείνεις εξιδιώντα αλλότρια. Όχι. Δεν το κάνω αυτό, κύριε Γιώργο μου. Απλά επειδή πάντα ακούμε ότι όσο μεγαλώνουμε δεν προσέχουμε, θα πάρουμε κιλά, θα κάνουμε το ένα, θα κάνουμε το άλλο. Μπράβο, μπήκες στο θέμα. Μα αυτό το κάνει και ο άντρας, κύριε Γιώργο μου, δεν είναι έτσι? Όχι, δεν είναι τόσο ο άντρας, είναι γυναίκες βασικά. Το άλλο το μήνυμα που θέλω να δώσω σε όλον τον κόσμο, πρέπει να ξέρουν όλοι ότι ο Θεός κλείνει πόρτες και ανοίγει καμαρόπορτες. Δηλαδή να φεύγουν από τις έννοιες του, να τους πιάνει κατάθλιψη, να τους πιάνει το, που σκέφτονται ορισμένοι και την αυτοκτονία ακόμα. Γιατί έκαμε ένα διαζύγιο. Εγώ λέω το μήνυμα πάντα σε όλον τον κόσμο που έρχεται εδώ. Ο Θεός κλείνει πόρτες και ανοίγει καμαρόπορτες. Να είστε καλά, κύριε Γιώργο μου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιατί να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα. Αισιόδοξη σκέψη. Βεβαίως, για το τηλεφώνημα δεν το άκουσα. Το έπιασα έτσι κλείνοντας τη γραμμή. Θα σας πάρουμε, κύριε Γιώργο μου. Κωνσταντίνα μου, το σχόλιο σου έτσι πολύ σύντομα και κλείνουμε το θέμα μας. Εν μέρει συμφωνώ με τον κύριο Γιώργο. Ναι. Ότι ναι, μπορεί να παραμελεί το άτομο την εμφάνιση. Είναι αυτό που είπαμε και προηγουμένως, ότι σε μια μακροπρόθεσμη σχέση χάνεται ο ρομαντισμός, χάνεται το πάθος, μπαίνει η ρουτίνα. Είναι πιο δύσκολο να κρατήσεις. Επίσης μεγαλώνεις και ο χρόνος δεν είναι πάντοτε καλός και ευγενικός απέναντι σε όλα τα άτομα. Και για τους άντρες και για τις γυναίκες. Αυτό όμως θα ήταν το επόμενο μου σχόλιο, ότι εν μέρει συμφωνώ μαζί του, γιατί δεν είναι μόνο για τη γυναίκα. Υπάρχουν και τα πράγματα που αλλάζουν στην εμφάνιση ενός άντρα. Εκείνα όμως που μένουν και είναι ουσιαστικά είναι το από μέσα. Βέβαια. Ούτε αν έχουν πέσει τα μαλλιά, ούτε αν έχει μεγαλώσει λίγο η κοιλιά, ούτε οτιδήποτε άλλο. Εάν υπάρχει επικοινωνία, σεβασμός, αξιοπρέπεια, αγάπη, κατανόηση, στήριξη. Με ρώτησες για το τι βοηθάει ένα γάμο και για τη μαγική συνταγή. Δεν είναι εύκολο. Αλλά εάν υπάρχουν αυτά, είναι σωστά θεμέλια για να χτίσεις. Πολύ ωραία. Κωνσταντίνα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια να έχεις. Και εμείς πάμε να πάρουμε μια γεύση από το θέμα που ακολουθεί αμέσως μετά.